καταλαβαίνω ότι είναι τα μάτς που διαφορετικό παιχνίδι μέχρι να δει το πρώτο γκολ και μετά αλλάζουν όλα. Τι έλειψε μέχρι να δει το πρώτο γκολ και αν γενικά είναι ικανοποιημένος από όλη την προσπάθεια, γιατί ο Πάοκ πάλι τελείωσε εντυπωσιακά ένα μάτς. You are unbelievable. But we finished winning 2-0 in a hard pitch, facing a team that gave more than everything to stop us. Τελειώσαμε το παιχνίδι με 0-2, αντιμετωπίζοντας μια ομάδα που έδωσε παραπάνω από τα πάντα για να καταφέρει να μας σταματήσει. What, we cannot score every game 3-4-5 goals. We scored 2 goals, we won with 2-0. We push, this is a team that defend down. I never seen in football a team that defend with 9 players in 16 meters to be so easy to be passed. And still, from one, from other, from mental patience that we have to keep the control and not to lose balls easy and after to suffer also in transition, we managed to create set pieces, we managed to create these opportunities and we managed not to have any kind of risk part one in the first half with Tsilulis that was very well blocked by Kouliarakis in his way to interpret the situation. I could tell you that was a perfect game for us. As a result, as a style of playing in this kind of games in a hard pitch. Δεν μπορούμε σε κάθε παιχνίδι να σκοράρουμε 5-6 γκολ, θα υπάρξουν και αυτά. Τα παιχνίδια, ο αντίπαλος ήταν πολύ συμπαγής, παίζοντας με πολλούς παίχτες στην άμυνα, πάρα πολύ χαμηλά και παρόλα αυτά ήταν από τις λίγες φορές που έχω δει όσο είμαι στο ποδόσφαιρο να μπορείς να διαπεράσει τόσο εύκολα αυτούς τους ποδοσφαιριστές. Παρόλα αυτά ίσως κάτι μας έλειψε σε εκείνο το σημείο. Είχαμε όμως κυκλοφορία, είχαμε πνευματική υπομονή, καταφέραμε να δημιουργήσουμε ευκαιρίες, καταφέραμε να, να κάνουμε στατικές φάσεις, έχοντας στο μυαλό μας ότι μπορεί να υπάρξει ένα transition από την ομάδα, μια επιθετική μετάβαση από την ομάδα της Λαμίας. Νομίζω πως ανταπεξέλθαμε καλά και σε αυτό το κομμάτι, αν εξαιρέσουμε μια φάση με τον Τσιλούλη στην οποία τον μπλόκαρε πάρα πολύ καλά ο Κουλιεράκης. Γενικότερα νομίζω ότι ήταν ένα καλό παιχνίδι από τη μεριά μας. If you want, the only one thing that we could say that was negative and prolonged this pressure of taking the victory was the fact that we didn't score from what we have. It was one set piece, it was one action of the other, one from the other, one from the other, one from the other. And normally that at the end, scoring, everything was easier for us to control and to go to the end. Αν θέλετε να, αυτό που μας έλειψε, αν θέλετε, μέχρι, για να πάρουμε αυτή τη νίκη ήταν ένα πιο γρήγορο, να πάρουμε πιο γρήγορο αυτή τη νίκη ήταν ένα πιο γρήγορο γκολ. Χάθηκαν κάποιες ευκαιρίες με τον έναν ή τον άλλον ποδοσφαιριστή. Παρ' όλα αυτά καταφέραμε και ήταν ένα τελείως διαφορετικό παιχνίδι, όπως είπατε και εσείς μετά το γκολ. Υπάρχουν ακόμα 10 αγωνιστικές προφανώς και είμαστε στην αρχή του play-off. Είναι ένα ψυχολογικό μπουστάρισμα για την ομάδα του το ότι υπάρχει ένα play-off πρωτοπόρος. If I go back in summer, when no one was giving us any chance, and especially was a hard and negative atmosphere around the team, I can tell you that it means a satisfaction of the work that we managed to do in all this period. Αν επιστρέψω στο καλοκαίρι, όπου δεν ήταν όλοι πάρα πολύ αισιόδοξοι, υπήρχε γενικότερα μια αρνητικότητα, υπάρχει μια ικανοποίηση για την δουλειά την οποία έχει γίνει από όλους. Και έχουμε φτάσει σε αυτό το σημείο. The second aspect is that I don't know, I was in the pitch when the other games finished. I don't want to think about the others. It's normal that to have an eye there, but on the same time we have to be focused in our game because we have to give everything to take advantage. And again, I come back to a talk that we had at the beginning, that from game to game, facing different situations, we have to know to take maximum. So we have to be focused in this aspect. And yes, let's say that being first, you have a different confidence. You have. We have also these games in Europe now. We had, for me, the most interesting and most difficult thing, it was the calendar that we have. Because I said something and from AEK, I don't know, media or they attacked me answering back. Also, as we had last year,
in playoffs, four derbies, and as they had. But in playoffs, when you play derby, everybody has a derby. Everybody after 3 days has different. In this season and all the other season, regular season, no Greek team has four derbies in 10 days. And the others to stay 1 week or to play less intensity games. We had this, and we had more games than them because we were in 2 rounds of cup, and we have also these games in Europe. So it's not easy. For this reason, we must be very united, and we must push a lot our limits to be able, from game to game, to manage to take the maximum. Η αλήθεια είναι ότι δεν έχουμε, θα πρέπει να εστιάζουμε στη δική μας ομάδα, δεν θα πρέπει να έχουμε στο μυαλό μας το τι γίνεται γύρω μας. Παρ' όλα αυτά είναι φυσιολογικό να ρίχνουμε μια ματιά. Ήμουνα στο γήπεδο ακόμα όταν είχαν τελειώσει δεν είχαν τελειώσει ακόμα μάλλον τα παιχνίδια και βρισκόμουν ακόμα στο γήπεδο. Είναι ένα ψυχολογικό μπουστάρισμα ενδεχομένως αυτή η πρωτιά στην κανονική διάρκεια. Δεν θα πρέπει να ξεχνάμε όμως κάτι που έχουμε πει πάλι από την αρχή της σεζόν, ότι θα πρέπει να εκμεταλλευόμαστε σε κάθε παιχνίδι τις στιγμές του παιχνιδιού και να προσπαθούμε να πάρουμε το maximum το οποίο μας δίνεται. Έχουμε μπροστά μας και τα δύο ευρωπαϊκά παιχνίδια και γενικότερα είχαμε μία δύσκολη περίοδο με το πρόγραμμα. Κατακρίθηκα για κάποια πράγματα τα οποία είπα από κάποια media για το γεγονός που είχαμε 4 συνεχόμενα ντέρμπι μέσα σε μια περίοδο 10 ημερών, λέγοντας πως και στα play-off υπάρχουν ντέρμπι, αλλά όταν υπάρχουν ντέρμπι στα play-off είναι τελείως διαφορετικό, γιατί και οι άλλες ομάδες θα έχουν αυτήν την συνέχεια στα ντέρμπι. Είναι μια τελείως διαφορετική κατάσταση σε μια διαδικασία στην οποία είχαμε 4 συνεχόμενα με μεγάλους ουσιαστικά. 4 ντέρμπι με μεγάλους, είναι 2 γύρους ακόμα αγώνων κυπέλου, γιατί οι αντίπαλοι μας είχαν βρεθεί πιο νωρίς εκτός. Είναι μια διαδικασία γενικότερα στην οποία θα πρέπει να είμαστε όλοι πάρα πολύ ενωμένοι και αυτό είναι το πιο σημαντικό στοιχείο το οποίο θα πρέπει να κρατήσουμε για να μπορέσουμε να καταφέρουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε μέσα από κάθε παιχνίδι. Άλλη ερώτηση υπάρχει? Ναι. Θεωρούμε ότι χρησιμοποιείς μια πολύ καλή, πολύ δυνατή δεκάδα. Αντιλαμβανόμαστε, δεν είναι υποτιμητικό. Listen, first of all, I must understand very well what is in Zagreb. I have an idea, but tomorrow is a very crucial day for me to think about Zagreb and about the team that will be there. Αρχικά θα πρέπει να καταλάβω ακριβώς την κατάσταση του Zagreb. Έχω μια ιδέα αυτή τη στιγμή, αλλά είναι μια πολύ σημαντική μέρα για να έχουμε μια πολύ πιο ξεκάθαρη εικόνα για τα παιχνίδια με την Zagreb. If you want, somehow during the game, I have thought in one moment about some of the players that were coming after a period in which they didn't, they haven't played too much, and was just to not to risk anything and to refresh them. Σε κάποια φάση μέσα στο παιχνίδι μπορεί να σκέφτηκα κάποιους ποδοσφαιριστές οι οποίοι δεν είχαν παίξει την τελευταία περίοδο που το ήθελα να τους φρεσκάρω λίγο. But I believe that in our team, if we keep a very good balance, we have very good possibilities. Αλλά γενικότερα στην ομάδα μας. In the way of how we are playing, in the way how we are on the pitch, in the way of how we react. It is a good understanding and knowledge from the side of the players in interpreting correct every game. Γενικότερα πιστεύω ότι στην ομάδα μας, αν κρατήσουμε την ισορροπία, being a top, sorry, mentally top, fresh. Πολύ καλές πιθανότητες, γιατί είμαστε μια ομάδα που έχει τη δουλειά, οι παίκτες έχουν αφομοιώσει τη δουλειά και ένα πολύ σημαντικό στοιχείο είναι να μπορούμε να είμαστε πνευματικά στο πιο υψηλό επίπεδο. Θα επηρεάσει το πρόγραμμα του play-off στο σχετικό του για το ζώο? I am very curious to see the program, but I cannot answer to you. 4 derbies in a row again. Είμαι πολύ περίεργος να δω το πρόγραμμα. Δεν μπορώ αυτή τη στιγμή να απαντήσω την ερώτησή σας αν δεν δω το πρόγραμμα. Το προσεγγίζω καθαρά. For this reason we managed all this long period to put players, to change players. Maybe not all are at the same level, but they have different qualities. So with the different qualities, you can have something very interesting. They have games, all of them. So in this moment, everybody has to be prepared.
And for this reason, we push a lot to arrive at this point and not to start to be anxious that we have four games in a row and we have to use just 11 or 12 players. Γι' αυτό το λόγο φτάσαμε σε αυτό το σημείο. Δεν έχουν όλοι παίκτες την ίδια ποιότητα. Παρ' όλα αυτά είναι διαφορετικές ποιότητες τις οποίες έχει ο καθένας και αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να αλλάξουμε τα πράγματα και να μπορέσουμε να τα απεξέλθουμε στο πρόγραμμα το οποίο είχαμε. Οπότε, ακόμα και αν προκύψουν 4 ντέρμπι, νομίζω πως δεν θα πρέπει να μας πιάσει ένα άγχος ή και μια πίεση ότι υπάρχουν 4 ντέρμπι. Έχουμε ποδοσφαιριστές οι οποίοι μέχρι στιγμής έχουν δείξει ότι μπορούν να ανταπεξέλθουν σε αυτό το κομμάτι. Το προσεγγίζω καθαρά το ανθρώπινο κομμάτι, γιατί είδαμε και την αντίδρασή του πόσο απογοητευμένος ήταν από χαμένη ευκαιρία. Φοβάται μήπως έχει πρόβλημα διαχείρισης μπορεί ή απογοήτευση στο Σαμάτα. Και το λέω αυτό. Αν έχει, συγγνώμη. Αν μπορεί να διαχειριστεί την πίεση την απογοήτευση στο Σαμάτα, γιατί τον είδαμε μετά τη χαμένη ευκαιρία και να χτυπιέται και να ξεφυσάει. His reactions show us that yes, he has too much pressure on his shoulders. I don't know. Yeah, I am a person that I don't listen too much what is around. I don't care. I don't want to become crazy. So I don't listen. I don't know. I don't know how. What he does, but for sure he has also this pressure of a striker to score, and he doesn't feel well not scoring. I can just tell you that in our work he is very important. He can keep the ball, he can open between the lines, he can combine with his players. He can press, he can have a good spirit of fighting and supporting and helping the full team and also the other players. From this point of view, I am very satisfied. We are a team that we don't score 35 goals per season. In this moment, we have, I don't know, above 100 goals scored. 104, 102, 106 with these two goals, I don't know. But it means that it was a huge work from his side, as it was from Brandon's side, because also him in this moment is not at top of his confidence, not scoring, but he fights a lot and it seems not to be so affected, like Ali. We have to talk, we cannot afford to lose anyone in this moment, and really I must convince him to accept this situation and let the things to go. Just to play for the team. When the goal is coming, it's coming. Είμαι ένας άνθρωπος που δεν επηρεάζεται γενικότερα από αυτό που ακούει γύρω του. Δεν ξέρω αν ο Σαμάτα είναι ένας τέτοιος ποδοσφαιριστής. Σίγουρα όμως μπορεί να έχει στο μυαλό του την πίεση του γκολ που υπάρχει στον επιθετικό και αυτό να τον βαραίνει. Για εμένα και για τον τρόπο, τρόπο λειτουργίας της ομάδας, ο Σαμάτα είναι πάρα πολύ σημαντικός. Είναι ένας παίκτης ο οποίος μπορεί να κινηθεί σε μεσοδιάστημα, μπορεί να συνδυαστεί με τους συμπαίκτους του, μπορεί να επιτεθεί, μπορεί να κάνει άμυνα, μπορεί να υποστηρίξει γενικότερα. Είναι ένας ποδοσφαιριστής ο οποίος μας βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό το οποίο θέλουμε να κάνουμε. Ενδεχομένως να υπάρχει αυτή η πίεση όπως είπαμε πριν και για τον γκολ, όπως μας βοηθάει επίσης και ο Μπράντον, ο οποίος και αυτός δεν βρίσκεται σε μια περίοδο που σκοράρει πάρα πολύ, αλλά μπορεί να μην επηρεάζεται τόσο πολύ από την κατάσταση αυτή. Δεν έχουμε να κάνουμε κάτι άλλο παρά να μιλήσουμε με τον ίδιο, να τον πείσουμε πως μας ενδιαφέρει η συλλογική δουλειά η οποία κάνει για την ομάδα και όχι το να σκοράρει συνεχόμενα. Έτσι κι αλλιώς είμαστε μια ομάδα η οποία έχει σκοράρει πάρα πολλά τέρματα, δεν σκοράρει μόνο 30-35 γκολ την σεζόν. Οπότε παίρνουμε γκολ και από τους άλλους ποδοσφαιριστές. Για μένα, σαν προπονητή, είναι πολύ πιο σημαντικό η δουλειά η οποία γίνεται γύρω για να μπορέσουν να απελευθερώνονται και οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές για να σκοράρουν.